Λοιπόν, σήμερα θα μάθουμε να κάνουμε πουρέ. Πουρέ από φρέσκια πατάτα, απλά, εύκολα και νόστιμα. Ξέρω ότι πουλούνται, μπορείς να αγοράσεις ας πούμε αυτά τα κουτάκια στο σούπερ μάρκετ που έχουν τη σκόνη από το πουρέ, που είναι στην ουσία αποξηραμένη πατάτα σε λιφάδες. Να ρίξεις νερό ή γάλα και να το φτιάξεις. Αλλά εάν φτιάξετε μία φορά στη ζωή σας πουρέ από πατάτα φρέσκια, γάλα και βούτυρο, γιατί αυτά είναι τα υλικά που χρειάζεται στην ουσία, τότε δεν νομίζω ότι θα ξαναφάτε ποτέ έτοιμο πουρέ. Πάμε να δούμε τη διαδικασία, είναι πάρα πολύ εύκολο και πιστέψτε με, αξίζει τον κόπο να το φτιάξετε. Τα υλικά μας: πατατούλες, βουτυράκι όπως είπα, γάλα 3,5% και θέλετε μία κατσαρόλα ή ένα βαθύ τηγάνι και νεράκι. Αυτά είναι όλα τα υλικά που θα χρειαστούμε και έναν πατατοκαθαριστή. Καθαρίστηκαν οι πατατούλες μου και τώρα εγώ αυτό που κάνω είναι να τις κόβω τις πατάτες, θα τις κόψω σε πιο μικρά κομμάτια, γιατί θα γίνουν πιο γρήγορα, δηλαδή θα βράσουν πιο γρήγορα. Όσοι θέλετε βέβαια και σας αρέσει μπορείτε να τις βράσετε και έτσι, πάλι θα λιώσουν. Απλά θα γίνει πιο γρήγορα η διαδικασία. Το νεράκι. Ένα tip εδώ σε αυτό το σημείο, θέλω να πω ότι το νερό που βάζουμε για να βράσουμε, για να κάνουμε πουρέ θα είναι κρύο. Και εγώ αυτό που κάνω είναι να ρίχνω λίγο χοντρό αλάτι στο βράσιμο, έτσι ώστε να τραβήξει όσο αλάτι ακριβώς χρειάζομαι και μπορεί να μην χρειαστεί στο τέλος μετά να συμπληρώσω. Θα πάρει ακριβώς το αλάτι που θέλει. Λοιπόν, το βάζουμε στο full, γιατί θέλουμε να βράσει, και το αφήνουμε να βράσει. Τώρα όπως βλέπετε έχει αρχίσει και βράζει. Εγώ συνήθως όταν φτάνει έτσι το χαμηλώνω, το βάζω στο μισό, γιατί θέλω να σιγοβράσει και να βράσει καλά η πατάτα, να μου δώσει τη γεύση της. Λοιπόν, οι πατατούλες μας είναι έτοιμες, κλείνουμε και το μάτι. Θα στραγγίξω το νεράκι για να φτιάξουμε τον πουρεδάκο μας. Λοιπόν, θα ρίξουμε τώρα λίγο γάλα. Λοιπόν, τώρα θα βάλουμε το βουτυράκι. Για να γίνει ωραία πατάτα, ο πουρές μας δηλαδή, θέλει βούτυρο, παιδιά. Και εγώ προτιμώ και το φρέσκο βούτυρο, δηλαδή το κανονικό το βούτυρο, όχι τα υποκατάστατα. Φυτίνες και τέτοια. Και θα δείτε ότι, αν βάλετε, θα δείτε ότι θα απογειώσει τη γεύση τελείως. Λοιπόν, το βάζουμε εδώ και να λιώσει κάτω. Έτσι. Όταν το λιώνετε με το πιρούνι, μπορεί να σας μείνουν μικρά κομματάκια. Δηλαδή να δείτε ότι δεν έχει λιώσει καλά. Βάλουμε και λίγο γαλατάκι τώρα. Έτσι. Μη σας απασχολεί αυτό, δεν πειράζει, γιατί με το που θα ανακατέψετε και θα μπει μέσα το γάλα και θα μπει μέσα και το βούτυρο, θα δείτε ότι αυτά τα κομματάκια θα εξαλειφθούν, θα μείνουν πολύ λίγα. Και να σας πω την αλήθεια, εμένα μου αρέσει να έχει και λίγα κομματάκια, γιατί φαίνεται ότι είναι χειροποίητος ο πουρές, δεν είναι έτοιμος και είναι πολύ πιο νόστιμος. Να έχει και λίγα κομματάκια μέσα, που δίνει έτσι μια ιδιαίτερη
χάρη και μια πολύ ωραία αίσθηση στον ουρανίσκο. Λοιπόν, στην ουσία αυτό ήτανε. Βάλαμε το γάλα μας, βάλαμε το βούτυράκι μας και ο πουριδάκος μας είναι έτοιμος. Μπορούμε να τον σερβίρουμε. Μπορούμε να σερβίρουμε το πουρέ μας μαζί με όποιο φαγητό έχουμε επιλέξει να το συνοδεύσουμε. Εγώ αυτή τη στιγμή έχω τα σουτζουκάκια. Καλή σας όρεξη και καλή μου όρεξη επίσης.